Champions League, σε κάτι Eurosport, σε κάτι. Ποια είναι τα αθλητικά αυτά? ESPN στο ESPN που κάνουν, που μεταδίδουν ποδοσφαιρικούς αγώνες. Στο Πυρακόπουλη, Σπυρόπουλη, αυτή. Όλα αυτά τα γατάκια, τα αθλητικά, τα ποδοσφαιρικά γατάκια πρέπει επιτέλους να παίρνουν μαθήματα και είναι φροντιστήριο αυτό που γίνεται. Βάζουμε μαθήματα που και που από τον συγκεκριμένο εκφωνητή που είναι η δικιά μας ανακάλυψη, ο πουλέν μας, το ποδοσφαιρικό πουλέν. Εντάξει, έχει ξεφύγει πλέον. Γιατί σημασία έχει να είσαι αληθινός στην ποδοσφαιρική μετάδοση. Να βγάζεις την αλήθεια σου. Να επικοινωνείς χωρίς να κρατάς αυτά τα κλισέ και τα στερεότυπα που συνηθίζουν να χρησιμοποιούν στους ποδοσφαιρικούς αγώνες. Αυθορμητισμός, ό,τι σου βγαίνει όπως σου βγαίνει. Ποδόσφαιρο είναι άθλος. Νούμερο 1 και αυτή είναι μετάδοση. Καμπάνης βγάζει τώρα για τον Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου είναι το σου πέναλτι. Είναι πέναλτι αυτό, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν, δεν έδωσε πέναλτι εδώ. Έγινε προσπάθεια και έχουμε τώρα offside. Έδωσε πέναλτι στο χέρι αυτό. Αν είναι δυνατόν. Άντε άσε μας μωρέ τώρα. Σοβαρολογεί τώρα ο μαλάκας να πούμε. Άντε γάμι σου μαλάκα, μαλάκα. Καλά καθαρό πέναλτι είναι που χέρι ρε. Χέρι καθαρό να πούμε. Άντε γάμι σου μαλάκα. Το μπούτι χέρι καθαρό. Άντε μαλάκα χειμένος είσαι να πούμε. Μη σου γάμισω. Καθαρό πέναλτι ρε. Ναι, ναι, ναι.